Γεια σας τσαβάλεν, πήραμε να αντικαμάσουμε τα μαύρα τατάκι. Ρομάλεν, χαγιάλεν, τα πήραμε. Και την προηγούμενη φορά δεν είχαμε χέλι, δεν είχαμε το ροκάματο να πάρουμε και ένα χέλι. Αλλά Πήγε η μαμά το ροκάματο. πήγε το ροκάματο. Για το ροκάματο. Πήρα 10 ευρώ. Μας αξίωσε ο ταξιάρχης. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Ταξιάρχης. Πήραμε 7 ευρώ τατάκι στα μαύρα που καίν πιο πολύ. Και πήραμε ένα χέλι να πιούμε. Όποιος κυρδάει πίνει χέλι. Πάμε τα δοκιμάσουμε τώρα, τα δούμε ρε παιδιά. Να τα καμάσουμε πάμε. Αυτά τα παιδιά πάλι τα μη καταστρέψουν οικονομικά. Για με ροκάματο πήγα, αλλά με σκοτώσανε. Είσαστε έτοιμοι ρε παιδιά? Πάμε, όποιος Πάμε αντιέξει. να αντικαμάσουμε. Ποιος αντιέξει. Πάμε.